Ακολούθησε το ένστικτό σου, Segui il tuo istinto, ένα νέο προϊόν εντελώς φυσικό που αποτελείται όπως το σπάτουλα στούι από σβησμένο ασβέστη, μαρμαρόσκονη και φυσικά ορυκτά στοιχεία. Με ένα μόνο πέρασμα μπορείτε να έχετε λίο ή ανάγλυφο αποτέλεσμα. Σήμερα θα σας δείξουμε το λίο αποτέλεσμα στυλβωμένης πέτρας, Pietra Levigata. Όλα ξεκινούν με την εφαρμογή της βάσης Primus Naturale. Αφού στεγνώσει, μπορούμε να προχωρήσουμε με την εφαρμογή του προϊόντος στο χρώμα που έχουμε επιλέξει από τον κατάλογο. Στην περίπτωσή μας, το χρώμα που επιλέξαμε είναι το K. Το προϊόν είναι μαλακό και γεμίζει τα σημεία που έχει αφήσει το Primus. Επομένως, ρυθμίζει μόνο του την ποσότητα. Με αυτή τη χρήση, η κατανάλωση κυμαίνεται από 1,5 έως 2 κιλά ανά τετραγωνικό μέτρο. Μετά από μία ώρα περίπου, εξαρτάται και από τον τύπο της επιφάνειας και από τη θερμοκρασία, αρχίζουν να φαίνονται ανοιχτόχρωμες κοιλίδες που δείχνουν ότι το προϊόν έχει αρχίσει να στεγνώνει. Αυτή είναι η κατάλληλη στιγμή για να το συμπιέσετε, να το κάνετε λίο, όπως θα σας δείξει ο Ντανιέλε. Entra Daniele e dà la sua compattatura per portare il prodotto a diventare liscio. Αν σχηματίζονται λακκούβες, αρκεί ένα νέο πέρασμα με φρέσκο υλικό. Το ίδιο ισχύει για όλες τις διορθώσεις που θέλετε να κάνετε. Αρκεί να χρησιμοποιήσετε λίγο φρέσκο προϊόν και να συμπιέσετε ξανά. Τη στιγμή που το προϊόν στεγνώνει, πρέπει να το πατήσουμε για να το κάνουμε λίο. Το αποτέλεσμα, ωστόσο, δεν είναι ομοιογενώς λίο όπως με το σπάτουλα στούι, αλλά ένα είδος ακατέργαστης λίας επιφάνειας, που είναι το χαρακτηριστικό αυτής της στυλβωμένης πέτρας. Αν επιθυμείτε μια επεξεργασία με περισσότερες κοιλίδες, πρέπει να πραγματοποιήσετε μια επίπεδη κίνηση για να τονίσετε τις κοιλίδες. Όταν ο τοίχος στεγνώσει, μπορείτε να προχωρήσετε στα φινιρίσματα.
Δεδομένου ότι πρόκειται για φυσικό προϊόν, το τέλειο φινίρισμα είναι το κερί προστασίας Cera del Vecchio, το οποίο αποτελείται από κερί και φυσικό σαπούνι και διασφαλίζει τη δυνατότητα πλυσίματος και αυξάνει την ανθεκτικότητα, χωρίς να αλλοιώνει τα χαρακτηριστικά του προϊόντος. Ecco, a questo punto la parete è cerata, bella e anche... Σε αυτό το σημείο, ο τοίχος είναι προστατευμένος με κερί, αλλά για την επίτευξη καλύτερου αποτελέσματος, συνιστούμε ένα δεύτερο χέρι για την ανάδειξη του προϊόντος. Θεαματικό αποτέλεσμα. Ecco, adesso qui possiamo invece vedere un'altra finitura ed è quella... Εδώ προχωράμε στο φινίρισμα με το προϊόν Gioia, που δίνει ένα ελαφρώς μεταλλικό αποτέλεσμα καθώς πρόκειται για απορροφητικό προϊόν. Leggermente metallico, molto bello. Όταν στεγνώσει το πρώτο χέρι, προχωράμε στο δεύτερο χέρι, το οποίο χαρίζει περισσότερη ομοιογένεια. Μπορείτε να έχετε ένα ακόμη φινίρισμα και αυτό με το προϊόν Gioia, τραβώντας πολύ το προϊόν. Πραγματοποιούμε το πρώτο χέρι και όταν στεγνώσει προχωράμε στο δεύτερο χέρι, χρησιμοποιώντας λίγο προϊόν για να έχουμε ένα συμπαγές και ομοιογενές φινίρισμα, αφήνοντας όμως ευδιάκριτη τη χαρακτηριστική επεξεργασία αυτού του προϊόντος. Αυτό το βίντεο θέλει να σας μεταφέρει μόνο τις τεχνικές γνώσεις. Τώρα η επιλογή είναι δική σας. Διασκεδάστε το ακολουθώντας το ένστικτό σας.